Γεια σας, είμαι η Εύη Γκουλιάρα και παρακολουθείτε τη καινούργια εκπομπή Popcorn στη Φορμίντια τηλεόραση. Μαζί λοιπόν θα βλέπουμε τις καινούργιες ταινίες που παίζουν στη μεγάλη οθόνη, καθώς και άλλες ταινίες καινούργιες, παλιές, διαχρονικές, σειρές, άνιμε και διάφορα άλλα ενδιαφέροντα που μπορούν να γεμίσουν τη μέρα μας και να περάσουμε ευχάριστα την ώρα μας. Στη σημερινή εκπομπή θα αναλύσουμε τις ταινίες που περιμένουμε με ανυπομονησία να παίξουν στον κινηματογράφο, τις νέες προβολές. Αυτή η εβδομάδα είναι πολύ ενδιαφέρουσα, καθώς έχουμε 7 ταινίες, 7 διαφορετικά είδη και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Είναι η καθεμία μοναδική, διαφορετικού είδους, πολυεθνικές μπορώ να πω, γιατί κάθε ταινία είναι και από μια διαφορετική χώρα και είναι πολύ ωραίο αυτό, ειδικά για κάποιον που δεν είναι τόσο συνεφίλ και μπορεί να έρθει να πάει στον κινηματογράφο κάθε μέρα να δει και από μια διαφορετική ταινία. Τι καλύτερο από αυτό. Από όλες τις ταινίες, όλες αξιόλογες φυσικά, όλες υποψήφιες, όλες έκαναν τον ντεμπούτο τους σε κάποιο φεστιβάλ γύρω από τον κόσμο, αλλά μία ξεχωρίζει. Ξεκινάμε λοιπόν με την πρώτη μας ταινία που είναι το Dune 2, η πολύ αναμενόμενη συνέχεια της μεγάλης σειράς βιβλίων. Τα βιβλία καταπληκτικά μπορώ να πω, αλλά 900 σελίδες, Χριστέ μου. Έχουν κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά λοιπόν σε αυτή τη ταινία. Επιστρέφει μαζί μας ο Τίμοθέ Σαλαμέ, ο Τίμι, η Ζεντάγια, η Φλόρενς Πιού και διάφοροι άλλοι πολύ καλά ονόματα του Hollywood. Η δεύτερη ταινία είναι πολύ καλύτερη από την πρώτη. Η πρώτη μας έβαλε στον κόσμο, είχε πολλή δουλειά να κάνει, να εξηγήσει όλον αυτόν τον κόσμο, τις ορολογίες, το σύμπαν, τα πάντα. Τώρα επικεντρωνόμαστε πιο πολύ στη δράση, καθώς συνεχίζουμε με τον Πολ Ατρίδη που προσπαθεί ακόμα, συνεχίζει με αυτόν τον πόλεμο και με την Τζάνη. Μπαίνουμε δηλαδή πιο πολύ στο νόημα όλου αυτού του κόσμου της επιστημονικής φαντασίας. Ο σκηνοθέτης μας φυσικά είναι ο Villeneuve, ο οποίος έχει μείνει πιστός στην υπόσχεση που έδωσε ότι ναι, θα δώσω δικαιοσύνη σε αυτό το franchise, σε αυτά τα βιβλία και όντως φυσικά και το συνεχίζει. Πολύ περίπλοκη ταινία, δεν είναι για όλους, ή θα την αγαπάς ή θα τη μισείς αυτή την ταινία, δηλαδή δεν υπάρχει κάποιο ενδιάμεσο, αλλά φυσικά πάμε για την αισθητική, για τη μουσική, για όλα τα γυρίσματα, βλέπουμε φανταστικά πλάνα, φανταστική μουσική. Δεν μπορείς δηλαδή να την αγνοήσεις αυτή την ταινία, σε αφήνει ακόμα μόνο και από το τρέιλερ βλέπουμε πόσο μαγική είναι αυτή η εμπειρία. Επόμενη ταινία και λίγο πιο κουλτουριάρικη θα έλεγα εγώ, Ο Πάγος που καίει, Breaking the Ice, κινεζική και σιγκαπουριανή παραγωγή. Εγώ προσωπικά δεν έχω ξαναδεί κινεζική ταινία, στα κινέζικα επίσης, δηλαδή δεν έχει μεταφραστεί. Είναι η επίσημη συμμετοχή της Σιγκαπούρης για Όσκαρ καλύτερης ξένης ταινίας. Δηλαδή, είναι πολλά υποσχόμενη. Θα έλεγα ότι είναι μια πιο κουλτουριάρικη ταινία, λίγο πιο έτσι κουλτούρα. Σκηνοθέτης είναι ο Άντονι Τσεν. Εγώ δεν τον ξέρω, οι συνεφίλοι όμως τον ξέρουν. Φαίνεται ότι είναι πολύ γνωστό όνομα στους κύκλους του κινηματογράφου, αν και εμείς δεν το ξέρουμε, ήρθε η ώρα να το μάθουμε μάλλον. Είμαστε λοιπόν σε μια μικρή συνοριακή πόλη στη Βόρεια Κίνα, μέσα στα χιόνια, μέσα στα άσπρα, όπου 3 φίλοι, 2 άντρες και 1 γυναίκα, μάλλον έχουν κατάθλιψη, έχουν λίγο seasonal depression, τους έχει επηρεάσει το κρύο, γνωρίζονται και αγαπούν ξανά τη ζωή μέσα από περιπέτειες, μέσα από λίγο χιονοπόλεμο, λίγο σκι, λίγο έτσι. Ξαναβρίσκουν το νόημα της ζωής και αναθεωρούν όλη τους την ύπαρξη μέσα σε αυτή τη 1,5 ώρα ταινίας. Συνεχίζουμε με μια γαλλική παραγωγή, με πολυεθνικό cast. Περάσματα, passages. Ο Άιρα Σάξ μας ταξιδεύει στο Παρίσι με ένα γκέι ζευγάρι, οι οποίοι πάνε σε ένα πάρτι και το πάρτι δεν πάει καλά. Ο ένας γυρνάει πίσω μόνος του, ο άλλος μένει στο πάρτι και μάλλον θα τα είχε πιει λίγο παραπάνω. Έτσι λοιπόν ο άλλος πηγαίνει με μια γυναίκα, όπου αυτό δημιουργεί δράμα μέσα στη σχέση τους και είναι κάτι το καινούργιο θα έλεγα, γιατί το Παρίσι το έχουμε συνδέσει με το ακρότατο ρομαντισμό θα έλεγα. Πάντα μας δείχνουν τα τέλεια love story κάτω από τον πύργο του Άιφελ, ενώ εδώ αντί για love story έχουμε το απόλυτο δράμα και καυγάδες και παρεξηγήσεις και στο τέλος τελικά τι θα γίνει άραγε, κανένας δεν ξέρει. Αυτή την εβδομάδα έχουμε και μια ελληνική συμμετοχή μαζί με όλες τις υπόλοιπες. Άκουσέ με, listen, με σκηνοθέτη τη Μαρία Ντούζα. Η Έφηβη Βαλμύρα είναι κοφή, πάει σε ειδικό λύκειο κοφών, περνάει πολύ καλά,
αλλά λόγω οικονομικών προβλημάτων αναγκάζεται να τα αφήσει όλα πίσω και να μετακομίσει στο νησί μαζί με τον πατέρα της. Εκεί καταλαβαίνουμε ότι έχει διάφορες δυσκολίες, η ζωή της, έρχονται τα πάνω κάτω στη ζωή της, αλλάζει όλη, ανατρέπεται όλος της ο κόσμος, αναγκάζεται να προσαρμοστεί, να μάθει πάλι από την αρχή με τον πατέρα της πώς να ζει, ενώ πρώτα ήταν με τη μαμά της, αντιμετωπίζει φυσικά στο σχολείο δυσκολίες. Αυτό που μου άρεσε σε αυτή την ταινία είναι ότι η Βαλμίρα θέλει να γίνει χορεύτρια. Και απορώ πώς θα γίνει χορεύτρια, δηλαδή πώς η σκηνοθέτης θα μας δείξει μέσα από τόσα εμπόδια, ειδικά σε ένα επάγγελμα όπως ο χορός, που ο ρυθμός και η μουσική παίζουν βασικό ρόλο, πώς μπορεί μία κουφή άραγε να επιβιώσει σε αυτό το χώρο και να γίνει όντως χορεύτρια. Και το βίντεο, αυτό που μου άρεσε πιο πολύ είναι ότι το τρέιλερ, εννοείται ότι στο τρέιλερ δεν έχει καθόλου ήχο, ενώ δεν μιλάει κανένας. Είναι μόνο μουσική. Και από εκεί ακόμα σου κινεί τόσο πολύ την περιέργεια να πάμε να δούμε τι γίνεται με αυτή την ταινία τελικά, τι θα γίνει τελικά με τη Βαλμίρα. Μία γυναίκα της εποχής μας, ιδιαίτερη ταινία, ξανά γαλλική. Μ' αρέσει, η ταινία αυτή πιστεύω είναι το απόλυτο female rage. Είμαστε ξανά λοιπόν στη Γαλλία, είμαστε στο σπίτι ενός ζευγαριού, στο οποίο η γυναίκα μια ωραία πρωία σηκώνεται να πάει να χαιρετήσει τον σύζυγο, να τον φιλήσει και το βλέπει ήδη ξύπνιο από το παράθυρο να φυλάει μια άλλη γυναίκα. Αμάν, αμάν. Και παίρνει ανάποδες η τύπισσα, το πήρε προσωπικά, πάρα πολύ προσωπικά, έτσι είσαι, τώρα θα δεις. Και τον έχει βάλει στον κυνήγι τον τύπο. Έχει anger issues, δεν ξέρω. Τον έχει βάλει πραγματικά στο κυνήγι και προσπαθεί από εκεί που είναι αστυνομικός και είναι πίσω αυτά, ξαφνικά έρχεται και σου λέει πόσο πολύ καιρό παίρνει να γίνει το κακούργημα. Πόσο παίρνει, τι είναι, ποια σφαίρα, ένα μπαμ, έτσι. Και τον έχει βάλει στο κατόπι και αυτόν και αυτήν, τους φέρνει τα πάνω κάτω. Τώρα φεύγουμε από το καλοκαίρι της Γαλλίας και από το ρομαντισμό και πάμε στην ψυχρή Ρωσία. Πρίμα μπαλαρίνα, Τζόικα που λένε και στα ρωσικά. Πόσο πολύ μου αρέσει να βλέπω ταινίες για τη Ρωσία. Πάρα πολύ ρε παιδιά, πάρα πολύ. Αυτή η ταινία αποτελεί βιογραφία, το οποίο είναι ακόμα καλύτερο. Αποτελεί βιογραφία λοιπόν της Joy Womack, η οποία είναι η μοναδική μπαλαρίνα Αμερικανίδα από το Τέξας που έφυγε και κατατάχθηκε στα μπαλέτα Μπολσόι. Όπως γνωρίζουμε, τα μπαλέτα Μπολσόι είναι τα καλύτερα μπαλέτα του κόσμου, εννοείται αυτό. Και είναι μια πολύ κλειστή κοινωνία. Δεν μπορείς, είναι μόνο Ρώσοι και καθαροί Ρώσοι κιόλας, ούτε καν μισή-μισή. Πώς τώρα η Αμερικανίδα μου φύγε από το Τέξας και πήγε στη Ρωσία να καταταχθεί εκεί μέσα. Είναι πάρα πολύ περίεργο. Εκτός φυσικά βλέπουμε τη σκληρή πραγματικότητα, το ρατσισμό που αντιμετωπίζει, το πόση δύσκολη βιομηχανία, θα το πω, είναι το επαγγελματικό μπαλέτο και ειδικά τα μπαλέτα Μπολσόι. Είναι άκρως δύσκολο και τοξικό επάγγελμα. Χρειάζεται πολύ γερό στομάχι, πάρα πολλές απαιτήσεις και το ότι είμαστε στη Ρωσία το κάνει ακόμα χειρότερο. Γιατί εκτός από τις απαιτήσεις έχεις και τους Ρώσους δασκάλους. Είναι Ρωσία. Είναι έτσι. Μια αισθητική όλο. Ρωσία. Μια λέξη, χιλιάδες συναισθήματα. Κλείνουμε με μια ανάλαφρη νότα, με τις περιπέτειες του επιθεωρητή Σαν. Ισπανική παραγωγή και η ταινία για όλη την οικογένεια. Είπαμε αστυνομικά θρίλερ, είπαμε ερωτικά, είπαμε δράματα, βιογραφίες. Ήρθε η ώρα να δούμε και ένα παιδικό, ρε αδερφέ. Να κλείσει ανάλαφρα το Σαββατάκι μας, η Παρασκευή μας. Ποια μέρα θα πάτε, δεν ξέρω. Είναι φυσικά ταινία κινουμένων σχεδίων, ισπανική. Κατάλληλο για όλη την οικογένεια και ποιος δεν βλέπει παιδικά θα μου πείτε. Μου θυμίζει πάρα πολύ τα Ζουζούνια. Τα Ζουζούνια της Disney, την παραγωγή του 1998. Εγώ με αυτή μεγάλωσα, δεν ξέρω για εσάς. Μου δίνει την ίδια αισθητική. Είναι Ηρακλής Πουαρό, αλλά κάτω έντομα. Πουαρό, αλλά κάτω να ράχνει. Βλέπω μεγάλη ομοιότητα, το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο. Με έναν κωμικό τρόπο τα παρουσιάζει όλα αυτά. Καμία σοβαρότητα στο εργάκι, εννοείται αυτό. Έλειπε μια τέτοια ταινία κινουμένων σχεδίων, έλειπε πάρα πολύ από τον κινηματογράφο και ήρθε η ώρα να έρθει επιτέλους κάτι καλό, να μας θυμίσει την αγάπη μας, να μας νοσταλγήσει για το παιδάκι μέσα μας, βρε αδερφέ. Αυτό ήταν λοιπόν για σήμερα το πρόγραμμά μας. Θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα, ξανά εδώ, στη Φορμίδια τηλεόραση. Popcorn. Βάλτε το popcorn στο μπολ, την τηλεόραση στο on και τα λέμε την επόμενη εβδομάδα.